Φίλοι μου, γεια σας. Είμαστε πάλι μαζί στο ψυχολόγο και το σημερινό μας θέμα είναι η κατάθλιψη και πώς διαμορφώνεται με τις σημερινές συνθήκες ζωής. Άγχος, οικονομική δυσπραγία, επαγγελματική ανασφάλεια και αδυναμία αντιμετώπισης όχι μόνο οικονομικών εκκρεμότητων, αλλά και στοιχειωδών αναγκών είναι μερικοί μόνο από τους εχθρούς που καλείται σήμερα να αντιμετωπίσει ο άνθρωπος. Ο καταιγισμός αρνητικών πληροφοριών από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά και η αίσθηση αδυναμίας οποιοδήποτε είδους αντίδρασης, που αναγκαία κατακλείζει το άτομο, οδηγεί σε σκεπτικισμό, θλίψη και μοιραία στην κεκαλυμμένη σύντροφό του σύγχρονου ανθρώπου, την κατάθλιψη. Η κατάθλιψη αποτελεί συναισθηματική διαταραχή, χαρακτηρίζεται δηλαδή όχι από διαταραχή της σκέψης ή της συμπεριφοράς, αλλά από μια απευθείας διαταραχή στο συναίσθημα του ανθρώπου και συνήθως εκεί είναι και το πρόβλημα. Πώς θα διακρίνουμε όμως ένα διαταραγμένο συναίσθημα? Ο φόβος, η λύπη, το άγχος απέναντι στην αποτυχία ή την απώλεια δεν παρουσιάζουν τίποτα το παθολογικό. Οι συναισθηματικές διαταραχές χαρακτηρίζονται από συναισθήματα και διαθέσεις που δεν έχουν λόγο ύπαρξης και διαρκούν ή επαναλαμβάνονται με τρόπο που δεν δικαιολογείται από την πραγματικότητα και τη λογική των πραγμάτων. Κεντρικό στοιχείο της κατάθλιψης είναι το καταθλιπτικό συναίσθημα. Σε ήπιες μορφές το άτομο αδυνατεί να αντιδράσει συναισθηματικά σε ευχάριστες καταστάσεις, στο γέλιο, στο να αστιευτεί, στο να συμμετέχει στα κοινά. Σε σοβαρότερες περιπτώσεις, το άτομο νιώθει δυστυχές, του λείπει η αυτοεκτίμηση, του λείπει η αγάπη για τον εαυτό του. Τα πάντα βιώνονται από την αρνητική γενικώς πλευρά και τα θεωρεί όλα μάταια. Η ενοχή και η αυτομορφή κάνει το άτομο να εστιάζει σε κάποια γεγονότα της ζωής του για τα οποία συνήθως αυτοκατηγορείται και μάλιστα σε έντονο βαθμό. Η έλλειψη ενδιαφέροντος για τη ζωή, για όσα συμβαίνουν γύρω του και η έλλειψη ευχαρίστησης από τις καθημερινές δραστηριότητες είναι χαρακτηριστικές. Η κόπωση, σε συνδυασμό με την απώλεια ζωτικής ορμής, υπονομεύουν την κοινωνική και επαγγελματική ζωή του ατόμου. Η γενική επιβράδυνση του ατόμου εκδηλώνεται μέσω του βαδίσματος, του λόγου, αλλά είναι παρούσα και σε κάθε ψυχική και νοητική λειτουργία του. Στοιχείο που συνοδεύει το καταθλιπτικό συναίσθημα είναι το άγχος, το οποίο συχνά του σωματοποιείται. Μπορεί να εμφανιστούν απότομες συναλλαγές απώλειας ή αύξηση στην όρεξη και το βάρος, πόνοι στο στήθος, αριθμίες, απώλεια σεξουαλικής διάθεσης. Ο ύπνος διαταράσσεται, παρουσιάζοντας είτε αϊπνία είτε υπερυπνία. Ο άνθρωπος που πάσχει από κατάθλιψη υποφέρει ίσως περισσότερο από κάθε ψυχικά ασθενή. Συχνότατα παρουσιάζει ιδέες που σχετίζονται με το θάνατο και με ιδέες αυτοκτονίας. Αξίζει να σημειωθεί ότι οι οικονομικοί παράγοντες συμβάλλουν παρατηρημένα στην αύξηση των ποσοστών απόπειρας αυτοκτονίας. Η επιδημιολογία της κατάθλιψης είναι ιδιαίτερα ανησυχητική. Υπολογίζεται ότι ο 1 στους 5 ανθρώπους εμφανίζουν τουλάχιστον ένα επεισόδιο κατάθλιψης στην ενήλικη ζωή τους, ενώ σε διπλάσια συχνότητα νοσούν οι γυναίκες έναντι των ανδρών. Οι ορμονικές διαταραχές, οι επιπτώσεις από τη γέννηση των παιδιών, το διαφορετικό είδος στρεσογόνων γεγονότων που αντιμετωπίζουν, έρχονται να εξηγήσουν αυτή τη διαφορά μεταξύ των ανδρών και των γυναικών. Η μέση ηλικία έναρξης για την κατάθλιψη συνήθως είναι γύρω στα 40 περίπου έτη, ενώ η μισή από τους ασθενείς ενδέχεται να εμφανίσουν το πρώτο καταθλιπτικό επεισόδιο σε πολύ μικρότερη ηλικία. Ως προς την αιτιολογία της κατάθλιψης, διάφορες θεωρίες έχουν προταθεί από διαφορετικά ιδεολογικά επιστημονικά ρεύματα, προκειμένου να εξηγήσουν τους μηχανισμούς που την προκαλούν. Μελέτες σε δίδυμους και οικογένειες με μέλη που πάσχουν από κατάθλιψη υποστηρίζουν ότι η κατάθλιψη είναι σε μεγάλο βαθμό κληρονομική διαταραχή. Η βιολογική θεωρία με τη σειρά της
προτείνει την υπόθεση της κατεχολαμίνης, σύμφωνα με την οποία η ουσία αυτή βρίσκεται στον εγκέφαλο και όταν είναι σε μειωμένη δράση, σίγουρα δημιουργεί πρόβλημα. Σύμφωνα με τη γνωσιακή προσέγγιση του Beck το 1974, η κατάθλιψη προκύπτει από μια συστηματική αρνητική ερμηνεία των καταστάσεων κατά την οποία το άτομο διωγγώνει τη σημασία των αρνητικών για εκείνο γεγονότων και αποδίδει τις ευθύνες γι' αυτό στον εαυτό του. Η γνωσιακή θεραπεία εστιάζεται στην αντιμετώπιση των γνωσιακών διαστραβλώσεων και στόχος της είναι να βοηθήσει τους ασθενείς να εντοπίσουν και να ελέγξουν τα αρνητικά γνωστικά σχήματα και να αναπτύξουν εναλλακτικούς θετικούς τρόπους σκέψης, να δοκιμάσουν νέες απαντήσεις και αντιδράσεις στον εξωτερικό έξω κόσμο. Η συγκεκριμένη θεραπευτική προσέγγιση έχει βρεθεί εξαιρετικά αποτελεσματική στην αντιμετώπιση της μείζωνος καταθλιπτικής διαταραχής. Κατά την ψυχαναλυτική άποψη, η κατάθλιψη συνδέεται με την απώλεια του αντικειμένου. Λόγω της ταύτισης με το χαμένο αντικείμενο, το άτομο στρέφει την οργή του προς τα μέσα. Και έτσι εξηγεί και ο Φρόιντ την απέχθεια, τον ίκτο και το μίσος που αισθάνεται το άτομο για τον ίδιο του τον εαυτό. Δεν χρειάζεται ωστόσο να υπάρχει πραγματική απώλεια αντικειμένου για να οδηγηθεί το άτομο σε κατάθλιψη. Παρά κάθε τι αρνητικό σε σχέση με τον αρνησισμό του, ώστε να καταρρεύσει το συναίσθημα του αυτοσεβασμού. Η ψυχαναλυτική προσέγγιση στοχεύει στην αλλαγή δομής προσωπικότητας προκειμένου να βελτιώσει τη διαπροσωπική εμπιστοσύνη, τη δυνατότητα για σχέσεις εγκύτητας στους μηχανισμούς αντιμετώπισης προβλημάτων και πένθους. Η διαπροσωπική θεραπεία συγκεντρώνεται σε ένα ή δύο τρέχοντα διαπροσωπικά προβλήματα του ασθενούς, υποστηρίζοντας ότι τα τρέχοντα προβλήματα πηγάζουν από πρώιμες δυσλειτουργικές σχέσεις και ότι έχουν σχέση με την εμφάνιση των καταθλιπτικών συμπτωμάτων στο παρόν. Η θεραπευτική προσέγγιση είναι εδώ ενεργητική και ιδιαιτέρως αποτελεσματική στα καταθλιπτικά επεισόδια. Με τη συμπεριφορική θεραπεία τα άτομα επιλύουν τις δυσπροσαρμοστικές λειτουργίες και συμπεριφορές και μαθαίνουν να λειτουργούν έτσι ώστε να εισπράττουν θετική ανατροφοδότηση από την κοινωνία. Χωρίς θεραπευτική παρέμβαση, ένα καταθλιπτικό επεισόδιο διαρκεί κατά μέσο όρο 6 μήνες, ενώ η κατάθλιψη τείνει να έχει μακρά πορεία με τάσεις υποτροπής. Κατά τη θεραπεία του ατόμου που πάσχει από κατάθλιψη, θα πρέπει καταρχήν να προστατεύεται και να διαφυλάσσεται η ασφάλεια του ασθενούς. Ο κίνδυνος αυτοκτονίας είναι ιδιαίτερα μεγάλος. Αποτελεσματικότερη αντιμετώπιση της κατάθλιψης είναι ο συνδυασμός συμβουλευτικής ψυχοθεραπείας και, αν χρειάζεται, και φαρμακοθεραπείας. Κάθε θεραπευτική προσέγγιση αντιμετωπίζεται, όπως προείπαμε, από διαφορετικές πλευρές. Σε κάθε περίπτωση, φίλοι μου, αξίζει να σκεφτούμε πως αν και η θλίψη μοιάζει να συντροφεύει τον άνθρωπο αιτιατά ή ανέτεια, η ελπίδα και η προσμονή για ένα καλύτερο μέλλον τον βοήθησαν να ζει, να λειτουργεί και να αναπτύσσεται μέσα από τον ίδιο τον εαυτό και τους γύρω του. Ας πλησιάσουμε λοιπόν, φίλοι μου, τους ανθρώπους τους δικούς μας, που τους αγαπάμε και όσους είναι κοντά μας και μπορούμε να τους βοηθήσουμε, και κάνουμε την προσπάθεια να προβλακούν από τα δίχτυα